Καλό μεσημέρι! Σήμερα θα φτιάξουμε μία μεσογειακή μακαρονοσαλάτα. Είναι ένα απλό πιάτο δροσερό που αντικαταστά και γεύμα. Αγαπούν πάρα πολύ τα παιδιά και νομίζω θα αγαπήσετε κι εσείς. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 500 γραμμάρια πένες, οι πολύχρωμες κατά προτίμηση βρασμένες, 2 ντομάτες, ένα κρεμμύδι που θα ψιλοκόψουμε, μία κόκκινη πιπεριά, αλάτι, ρίγανη, μαϊντανός και 4 κουτάλια σούπας ελαιόλαδο με 3 κουτάλια σούπας λεμόνι ή ξύδι. Αυτό είναι όλο. Τις πένες τις βράσαμε, τις σουρώσαμε και ρίξαμε λίγο λάδι και τώρα συνεχίζουμε τη διαδικασία. Θα κόψουμε τις ντομάτες. Λίγο τα κοτσανάκια που είναι ενοχλητικά να τα καθαρίσουμε. Η μακαρονοσαλάτα συνηθίζεται έξω πάρα πολύ, αλλά συνήθως φτιάχνεται με μαγιονέζα, η οποία είναι πάρα πολύ βαριά και δεν έχουμε και κανένα λόγο να την χρησιμοποιήσουμε εδώ στην Ελλάδα, αφού έχουμε το ωραίο μας το ελαιόλαδο και τις δικές μας τις γεύσεις. Και απλά κόβουμε τις ντομάτες σε κομματάκια. Πάρα πολύ απλή διαδικασία. Οι πένες τρώγονται βέβαια πάρα πολύ όμορφα, γι' αυτό τις προτιμούν όλοι, ή και τις βίδες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε άμα τις έχετε στο σπίτι. Και όσο πιο καλοκαιρινές οι ντομάτες, τόσο πιο νόστιμες φυσικά και αλλάζουν το αποτέλεσμα. Είναι πάρα πολύ δροσερή, προετοιμάζεται πολύ ωραία, τη βάζετε στο ψυγείο, την τρώτε την άλλη μέρα και την πάρα άλλη, γιατί με το λαδάκι και τα απλά υλικά που βάζουμε δεν μπορεί να χαλάσει και εύκολα. Τα βάζουμε σε ένα μπολάκι. Παίρνουμε και την επόμενη ντομάτα. Είναι επίσης μία σαλάτα που μπορείτε να βρείτε και στο βιβλίο μου «Οικογένεια στην κουζίνα». Έχω πολύ περισσότερες σαλάτες και απλές λύσεις για παιδιά και για όλη την οικογένεια. Όσο πιο μικρά παιδιά έχετε, τόσο πιο προσεκτικά θα κόβετε τις ντομάτες και όλα τα υλικά. Έτοιμη η ντομάτα μας. Καθαρίζουμε λίγο το μέρος γιατί είχε πολύ νερό.
Και συνεχίζουμε με το κρεμμύδι μας. Το κόβουμε και αυτό. Μπορείτε να συμπληρώσετε και αγκουράκι αν αγαπάτε στη σαλάτα και πράσινη πιπεριά. Ό,τι σας αρέσει από σαλατικό μπορείτε να το βάλετε. Λοιπόν, έτοιμο και το κρεμμύδι μας. Απλή και ωραία η σαλατούλα μας. Είναι και λίγη κόκκινη πιπεριά. Που έχει φυσικά πάρα πολλές βιταμίνες και θα τη χρησιμοποιούσα πάντα κάνοντας σαλάτες για παιδιά. Το μαχαίρι μου δεν με βοηθάει πολύ για να δοκιμάσω με αυτό. Είναι και η πιπεριά μας πολύ σκληρή και κόβεται λίγο δύσκολα. Θα την προσθέσουμε. Και την υπόλοιπη. Κόψαμε και την πιπεριά. Παίρνουμε και τον μαϊντανό. Τον ψιλοκόβουμε και αυτόν. Και ήδη έχει γίνει η προετοιμασία μας και είναι σχεδόν έτοιμη η σαλάτα μας. Αφήνουμε τον μαντανό λίγο ακόμα. Ανακατεύουμε το λάδι με το λεμόνι. Το έχω εδώ μέσα. Και περιχύνουμε τις πένες μας. Προσθέτουμε τις ντομάτες, το κρεμμύδι και την πιπεριά. Έτσι. Ρίχνουμε αλάτι.
ρίγανη. Βράσαν οι πένες μας νωρίτερα. Ανακατεύουμε. Είναι ωραίο να αφήσετε αυτή τη σαλάτα να τραβήξει κάποια ώρα, 1 ώρα, 2 ώρες. Όχι ότι δεν τρώγεται και αυτή τη στιγμή, αλλά τα αρώματα είναι πολύ πιο ωραία. Μας έμεινε χοντρή και τώρα παίρνουμε και τον μαϊντανό μας. Τον ρίχνουμε από πάνω. Είναι σίγουρα μία από τις αγαπημένες σαλάτες των παιδιών. Δεν υπάρχουν γενέθλια που να μην κάνω μακαρόνο σαλάτα, δεν γίνεται. Και χωρίς μαγιονέζα, όπως την βλέπετε τώρα. Ταιριάζει και πολύ σε μπουφέδες αν κάνετε και περιμένετε κόσμο. Γιατί προετοιμάζεται πάρα πολύ ωραία και όσο στέκεται τόσο πιο νόστιμη γίνεται. Έτοιμη λοιπόν η μακαρόνο σαλάτα μας. Εύχομαι καλή όρεξη, καλή επιτυχία. Σας χαιρετώ. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά. Γεια σας!